Το χρυσό νεφρό. Κατηγορία καλύτερη ατάκα. Υποψηφιότητες. Σε κάποια εκδήλωση, σε κάποια κοπή πίτα. Υποψηφιότητα νούμερο 1. Ο Πάνος με το... Λέει, hey, Πάνος. Είσαι γαμάτος ρε φίλε. Ο τρόπος δηλαδή όπου στέγεσαι στο χώρο, ακόμα και αν δεν λες τίποτα, ακόμα και αν απλά υπάρχεις εκεί. Υποψηφιότητα νούμερο 2. Η Αλέκα με το... κάτι αληθινά. Βρίσκουμε τα πάντα. Και αυτό βγαίνει από μέσα μας. Παρακαλώ κύριε Νεκτάριε. Υποψηφιότητα νούμερο 3. Η Μαρία Αντιπρόσωπος με το... Υποψηφιότητα νούμερο 4. Αλούξικο, ξέρεις κάτι? Τι? Χαμιέσαι. Με τη Χριστινούλα δεν τα βρουν. Υποψηφιότητα νούμερο 5. Η Χριστινούλα με το... Λαγείο θα του είναι σ**μένο για θα κρέμεται. Καταρχάς άκουσα να σου πω κάτι, μην εκφράζεσαι έτσι. Όχι να καταντήσω να κάνω και σ**ατικό σεξ για να του αυτού νου. Σε παρακαλώ, μην μιλάς με αυτόν τον τρόπο. Τι νόμιζες, δεν είμαι από αυτές που νομίζεις. Θα δοκιμάσουμε. Τι είπες? Θα δοκιμάσουμε. Πού μπορώ να ψηφίσω? Μπορείς να ψηφίσεις στο blog μας, το nefron.blogspot.gr, στη σελίδα μας στο Facebook ή στο Twitter. Ωραία. Ai vem meu amor, que eu quero te dizer. Fala que eu te amo e não vivo sem você. Você na minha vida é uma pessoa especial. Faria qualquer coisa pra não te fazer mal. O meu olhar no meu, o meu olhar no teu. Você me conquistou, me envolveu, me enlouqueceu. Com esse teu jeitinho sendo tão especial. Mudou a minha vida, sem você não é legal. Xanana, vai, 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 vai. Xanana, xanana. Xanana, por isso eu te amo e ele cansa a canção. Declarando meu amor do fundo do coração. Não quero nunca mais saber de uma por vez. Entreguei meu coração, amor, igual se não tem. Xanana, vai, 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 vai. Xanana, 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 xanana. Legal. Valeu. Gravou? Gravei. Valeu.